Θα την έκανα Ευρώπη των λαών και όχι των τραπεζών. Μια Ευρώπη που όλοι οι λαοί θα συμμετέχαν ισότιμα, δεν θα υπήρχαν αποκλεισμοί, το ευρώ θα είχε την ίδια αξία παντού, θα υπήρχε μια ισότιμη οικονομική ανάπτυξη, όχι μονομερής προς το βορρά και απαξίωση προς τον νότο. Μια Ευρώπη των λαών και όχι των τραπεζών. Εγώ θέλω μια Ευρώπη αλληλεγγύης, μια Ευρώπη οικονομικά ισχυρή, αλλά υπέρ των λαών της. Μια Ευρώπη που θα σχεδιάζει τις πολιτικές, θα έχει κοινωνική πολιτική, θα έχει δημοκρατία και δεν θα επιτρέπει καταστάσεις εξαθλίωσης όπως γίνονται στην Ελλάδα. Μια Ευρώπη αλληλεγγύης. Οραματίζονται μια Ευρώπη που θα έχει κοινή εξωτερική πολιτική, θα έχει σύνορα στρατιωτικά που θα περιλαμβάνουν όλες τις χώρες που θα είναι τότε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, δηλαδή να φυλάνε αυτές τα σύνορα αυτά. Μια Ευρώπη η οποία θα έχει κάνει οικονομικές ζώνες ανάπτυξης ώστε κάθε περιοχή να μπορεί να προσφέρει στην Ευρώπη αυτό που μπορεί να της δώσει. Ας πούμε η Ελλάδα έχει αγροτικό, έχει τουρισμό, μπορεί να κάνει μικρές βιοτεχνίες και όχι μια Ευρώπη που θα συγκεντρώνει τον πλούτο σε συγκεκριμένες χώρες. Αν γίνει αυτή η Ευρώπη θα έχουμε κάνει κάτι. Αν δεν γίνει δεν νομίζω ότι θα ζήσει με άλλα 2-3 χρόνια η Ευρωπαϊκή Ένωση.